είμαι η Λίνα Λιάκου, είμαι 29 χρονών, αρχιτέκτονας και κατεβαίνω για πρώτη φορά υποψήφια δημοτική σύμβουλος με τον Γιάννη Μπουτάρη και την πρωτοβουλία για τη Θεσσαλονίκη. Τα τελευταία χρόνια δουλεύω πάνω σε θέματα που αφορούν τις σύγχρονες πόλεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό και τη σχέση του πολίτη με την πόλη. Πιστεύω ότι είμαι πλέον έτοιμη να προσφέρω όλα όσα οραματίζομαι σαν αρχιτέκτονας και πολεοδόμος στην πόλη μου. Η απόφαση να κατέβω δεν ήταν εύκολη. Δεν ήταν εύκολη εξαιτίας της γενικότερης απαξίωσης για την πολιτική. Αλλά έχω την πίστη ότι έχει τελειώσει πια η εποχή που οι κομματικοί μηχανισμοί έχριζαν υποψηφίους. Πλέον ο υποψήφιος κρίνεται από το ποιος είναι και τι έχει να προτείνει. Στόχος μου είναι να μοιραστώ τις ιδέες μου για την πόλη με όσο περισσότερο κόσμο γίνεται. Να μπορέσω να εκφράσω όλα όσα πιστεύω και όλα όσα έχω να προτείνω για την πόλη και μέσα από αυτό να με γνωρίσετε και αν θέλετε να με στηρίξετε. Αν θέλετε, μπορείτε να μάθετε περισσότερο για μένα και τη δουλειά μου μπαίνοντας στο site μου ή μπορούμε να ανταλλάξουμε απόψεις μέσω Facebook, Twitter ή mail.